Ο δράστης ήξερε καλά ποιος ήταν και ποιος δεν ήταν στο σπίτι. Ήξερε τι έκανε. Ψάχνουμε να λάβουμε ότι φοράει παπούτσια νούμερο 42. Ο δράστης μας άφησε κάποιο είδους μηνύματος. Δεν βρήκαμε κανένα ενοχοποιητικό στοιχείο. Γι' αυτό είναι ο Βίκο άνοιξε το σιόφκο για την πόρτα. Είναι ένα φιλικό πρόσωπο. Δεν είσαι απλά ύποπτος. Υπάρχουν πολλά στοιχεία εναντίον σου. Θα τα πάρουμε μόνοι μας. Σε πολύ γάμαρη, Όταν με βίασε. Αυτό πότε το έκανε? Μετά. Πιστεύουμε ότι είναι ο ίδιος άνθρωπος που βίασε και στραγγάλισε με ζώνη 3 άλλες κοπέλες πριν από 7 χρόνια. Έχεις ακούσει για αυτές τις υποθέσεις? Όχι, δεν ζούσα στην Ελλάδα τότε. Εσύ γιατί σταμάτησες? Γιατί σταμάτησα? Για να τον βοηθήσω. Αν δεν τον έβλεπες να κάνει εμετό, θα σταματούσες? Όχι. Ευκαιρία να πιάσω ένα βιαστή, σκέφτηκα. Η αφέλεια του πρωτάρι. Και τι άλλαξε μετά? Όταν βρήκαμε και το δεύτερο θύμα, δεν ξέρω. Συνειδητοποίησα ότι αυτή η κοπέλα που κοίτονταν εκεί νεκρή είχε μια κανονική ζωή πριν τη συμβεί όλο αυτό. Φίλους, συγγενείς, ανθρώπους που την αγαπούσαν και που δεν θα την ξανάβλεπαν ποτέ γιατί εμείς δεν είχαμε κάνει καλά τη δουλειά μας. Ούτε που τον πλησιάσαμε, Αχιλλέα. 3 θύματα και εμείς δεν βρήκαμε τίποτα. Φυσικά και θυμάμαι τις δολοφονίες και τους βιασμούς αυτών των γυναικών. Όλη η Ελλάδα τους θυμάται. Φαίνεται πως για σένα έχουν ιδιαίτερη σημασία. Τόσο πολύ τους θαύμασες λοιπόν που αποφάσισαν να σου την γράψεις? Δεν είναι αυτός. Το DNA του είναι διαφορετικό από αυτό του σπέρματος. Τι μπορεί? Μου λείπεις. Ήθελα να το μάθεις από μένα. Δεν είναι τελικά αυτός. Η εξέταση του DNA τον απέκλεισε. Για πάνω από 10 χρόνια έχεις πελάτη σου μια ανδρολογική κλινική. Υποθέτω από εκεί θα έμαθες πώς να συντηρείς το σπέρμα. Πριν από λίγο σε αναγνώρισε και κατέθεσε ένορκο ότι αγόρασες το σπέρμα του της συγκεκριμένης ημερομηνίας που έγιναν οι επιθέσεις. Κάτι ανάλογο έκανες και με κάποιον άλλον πριν από 7 χρόνια, έτσι δεν είναι? Αυτή δεν είναι η πρώτη φορά που έμαθες ότι είσαι στήρος. Γι' αυτό τον λόγο δεν σε παράτησε τότε η γυναίκα σου. Και εσύ βρήκες 3 αθώες γυναίκες που δεν σου έφταιγαν σε τίποτα, τις βίασες και τις σκότωσες. Και τώρα έκανες το ίδιο. Μήπως γιατί δεν έχεις τα κότσια να πεις στη μέλουσα γυναίκα σου ότι είσαι στήρος και αυτή κάνει σχέδια για νέα παιδιά? Σε έκανε να νιώσεις πολύ άντρες αυτό. Χάρη σε σένα το μοιάζαμε. Είναι περίεργο. Υπήρχε λόγος. Για σένα, φιλενάδα. Ένας λιγότερος.